Συγγνώμη, Αμανάη. Δεν είμαι καν θυμωμένος μαζί σου αυτή τη στιγμή. Δεν έχω κακιάσει κανέναν. Απλώς ο κόσμος αισθάνεται τόσο υπέροχος αυτή τη στιγμή. Σε ολόκληρο τον ουρανό και τη γη, μόνο εγώ είμαι τιμωμένος. Το πλεονέκτημα της ύπαρξης μιας τεχνικής που έχει περάσει από γενιά σε γενιά είναι να έχετε ένα εγχειρίδιο χρήστη. Το μειονέκτημα όμως είναι ότι οι πληροφορίες σχετικά με τεχνική διρρεύουν εύκολα. Ήσουν μέλος της φυλής Zenith, έτσι δεν είναι? Γι' αυτό γνωρίζεις τόσο πολλά για τη τεχνική Limitless. Ωστόσο, ακόμα και στη φυλή Gotcha, μόνο λίγοι γνωρίζουν γι' αυτό. Πάρτε την ενίσχυση και την εστροφή και στη συνέχεια συνεχλείψτε αυτές τις δύο διαφορετικές εκφράσεις του απείρου για να δημιουργήσετε και να σπρώξετε έξω μια φανταστική μάζα. Τεχνική φαντασίας. Μοβ.